Λοιπόν, όλα μπάχαλο και. Εμείς να κόψουμε τις μαλακίες. Πάμε στο κάψω το σενάριο. Φίλε, να σου πω κάτι. Ήθελα πάρα πολύ να έρθεις από κοντά, να σου πω ότι στην παράστασή μου όλο το καλοκαίρι και το χειμώνα σε έβλεπα σε αυτά τα τι τράβαγε στις παραλίες δεξιά και αριστερά με την Ιωάννα. Στις διαφημίσεις εννοώ, δεν λέω για τις ταινίες. Με την Ιωάννα που παίζει επίσης στο κάψω το σενάριο που ξανάρχισε. Και το πόσο απαιτητική αυτή ήταν η γυναίκα, η οποία στα μάτια μου συνόψιζε όλες τις γυναίκες και τι θύμα ήσουν εσύ, ό,τι και να έλεγες, ήσουν από κάτω. Τι να κάνω. Δηλαδή μου την έδινε. Καλά, σε φάση βαριόμουν να σου πω τη μαύρη αλήθεια. Εγώ δεν θέλω να αλλάζω τώρα ρόδες και τέτοια. Προτιμώ να έχω μια εταιρεία να τα κάνει όλα αυτά. Το καταλάβαμε όλα αυτά. Αλλά χαίρομαι να έχω και την Ιωάννα να βοηθάει λίγο, να κάνει και αυτή κάτι. Δεν βοήθησε τίποτα. Ωραίος άντρας. Να βοηθάει, είπαμε. Δεν τον είδε ένα ωραίος άντρας. Η άλλη τα πήρε. Αφού του λέει ότι δεν βλέπετε. Δεν με βρίσκει αρκετά όμορφο. Μια χαρά βλέπεσαι. Βλέπουμε. Ήταν πραγματικά ήταν μια σειρά η οποία πραγματικά μας ένιωσε όλους να καταλάβουμε τι σημαίνει καταπίεση. Δηλαδή αυτά που είδαμε με τους Γερμανούς μετά δεν είναι τίποτα. Όχι, μας έβαλαν στο κλίμα, δεν ξέρω. Είσαι υπεύθυνος ότι τα δεχτήκαμε όλα χωρίς να έχουμε κανένα θέμα αντίστασης. Τι, ό,τι πάντα δεχόμαστε έτσι πλέον. Δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε τίποτα. Και τώρα μας κάνανε κατσαρίδες. Εσύ νιώθεις κατσαρίδα? Νιώθω ότι δεν θα πεθάνω ποτέ. Τι έχετε πραγμάτων νιώθεις κατσαρίδα, γιατί είναι ένα έργο είναι το κατσαρίδα. Είναι ένα θεατρικό έργο που γράφτηκε πριν από πολλά χρόνια, πριν από 8 χρόνια. Ο Γάκης και ο Μαυρογεωργίου το γράψανε. Είναι μια παράσταση που παίζεται 8 χρόνια συνεχώς. Τι είναι, σαν το σωσόρια αλλάζει το cast. Σαν το σωσόρια δολοφόνους. Ένα τέτοιο πράγμα. Κάπως έτσι. Αλλάζει οι θεατρικές στέγες βέβαια. Οπότε τώρα είμαστε στο θέατρο Αθηνών. Γιατί ψεκάζουν στο ένα, φεύγουν και πάει στο άλλο. Αυτοί οπωσδήποτε πόσα χρόνια τώρα είστε μαζί? Είναι η δεύτερη χρονιά φέτος. Το έργο κατσαρίδα τι είναι δηλαδή? Είναι η ιστορία μιας κόκκινης κατσαρίδας. Τι κάνεις εκεί? Κάνω και την κατσαρίδα. Κάνω και όλους όσους άλλους συναντάει στο δρόμο της. Είναι μια κατσαρίδα που έχει ένα όνειρο να ανέβει στο φεγγάρι. Έχει πιο απλά όνειρα, ξέρεις, όχι τα οικονομικές δυσκολίες και τέτοια. Και θέλει να ανέβει στο φεγγάρι και βλέπουμε όλο το ταξίδι της μέχρι να το φτάσει. Συνηθοποιία, πώς βρέθηκες? Το ήθελα από μικρός. Μ' άρεσαν πάρα πολύ ταινίες. Πήγαινα πάρα πολύ σινεμά. Δούλευε ο αδερφός μου στα πρώτα village που ανοίξαμε στην Αθήνα, ας πούμε, και πήγαινα κάθε μέρα και έβλεπα ταινίες. Τζάμπα. Τζάμπα, τελείως. Ναι. Κάθε 2-3 ταινίες τη μέρα. Αχ, και εγώ έβλεπα μικρή τζάμπα ταινίες. Τέλειο. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε εκεί λίγο μου μπήκε το μικρόβιο να ασχοληθώ με το θέαμα, ξέρεις, την εικόνα και το να λες μια ιστορία στον κόσμο. Αυτό στην πορεία προέκυψε αφού σπούδασα αστυνομική, πολιτικές επιστήμες, Μάλιστα. Το πήρες στο πτυχίο σου? Το πήρα. Και μετά πήγα στην Δραματική Σχολή του Κρατικού. Ανοίγω μια εφημερίδα, βλέπω ότι κάνουν ακρόαση και λέω: ας πάω να δοκιμάσω. Μπας και έκατσε. Και τύχη στην τύχη, κομμάτι το κομμάτι. Δεν το ήθελες δηλαδή από μικρό παιδί να. Που λένε όλοι, εγώ όταν ήμουνα 2 χρονών έλεγα θέλω να γίνω ηθοποιός ή θέλω να γίνω τραγουδιστής. Αστροναύτης. Όχι. Κατσαρίδα. Ναι. Όχι, δεν το είχα. Δεν είχα για κανένα επάγγελμα. Πιο πολύ μου άρεσαν άλλα πράγματα. Ίσως να θέλω να γίνω, ας πούμε, να έχω ένα βιβλιοπωλείο. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Να ασχολούμαι με τα βιβλία, να έχω επαφή με το χαρτί που μου αρέσει. βιβλιοπωλείο. Έλα, πάρε χαρτιά. Τώρα ξεκινήγαγες κατσαρίδες. Λουκέτο. Εσένα πώς σας έχει επηρεάσει η επικαιρότητα και όλο αυτό το θέμα που γίνεται στη χώρα μας? Αν είμαι στην καλή χαρά. Κοίτα, εσύ δουλεύω, βγάζω εκατομμύρια. Ναι, δόξα τω Θεώ, αλλά γενικότερα στις προσωπικές σου σχέσεις, πώς. Καλά, με πειράζει σε όλα τα επίπεδα. Και οικονομικά με πειράζει. Προς Θεού δηλαδή. Και οι περισσότερες δουλειές που κάνουμε, όπως ξέρετε, δεν πληρώνουν στην ώρα τους, πληρώνουν ελάχιστα. Όλα έχουν αλλάξει. Εσείς με το Μέγκα προφανώς δεν είχατε κάποιο θέμα για να συνεχίζετε τώρα το κάψε το σενάριο. Φαντάζομαι πως είναι όλο και δόξα τω Θεώ. Όχι, πάντα υπάρχουν θέματα, άστο προς Θεού. Απλό είναι, τους είπανε, κάψε το σενάριο, εντάξει, κάψε και το μπάτζετ. Κάψε το όπως μπορείτε, για τη φανέλα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έχει μπει ξανά, έχει δρομολογηθεί όλη η διαδικασία. Επιστρέφει η εκπομπή, η οποία πέρασε μια πρώτη φάση που την έμαθε το κοινό, κατάλαβε ότι είναι μια διαφορετική εκπομπή. Και στο δεύτερο γύρο θα δούμε κάτι καινούριο που ήδη ξεκίνησε, βέβαια. Προσπαθούμε και εμείς να ανανεώσουμε λίγο το υλικό μας. Έχουμε αλλάξει στούντιο τελείως, είμαστε η ίδια ομάδα. Η επικαιρότητα αλλάζει συνέχεια, οπότε είναι συνέχεια επίκαιρο το όλο θέμα. Οι αυτοσχεδιασμοί ποικίλουν, κάθε δευτερόλεπτο αλλάζει κάτι. Οπότε έχουμε πιο πολύ σεναριακά πράγματα. Έχουμε περισσότερα βιντεάκια, έχουμε διάφορα θέματα. Σε γενικές γραμμές όμως είναι πάνω κάτω το ίδιο. Κρατάμε δηλαδή την ίδια. Το ίδιο και πολύ δύσκολο πρέπει να πω. Ναι, εμένα μου κάνει εντύπωση αυτό, γιατί ένας ηθοποιός μπορεί να υποδίεται. Ένας ηθοποιός να μπορεί να υποδίεται και ταυτόχρονα να εμπνέεται εκείνη τη στιγμή μου φαίνεται ακατόρθωτο. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα αυτός ο συνδυασμός. Είναι πολύ προκλητικό βέβαια για εμάς. Όταν το ξεκινήσαμε πριν από 1 χρόνο και εμείς δεν είχαμε ιδέα. Δεν έχει δουλέψει κανείς ηθοποιός τόσο έντονα, ας πούμε, τον αυτοσχεδιασμό live με κοινό. Και στην πορεία, μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες, τις τηλεοπτικές, σου ανοίγει ένας καινούριος κόσμος. Πιστεύω δηλαδή ο καθένας μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Αυτό να μπει σε μια διαδικασία. Δεν σπουδάζεται. Νομίζω ότι είναι καθαρά εμπειρικό. Ωραία, δηλαδή τώρα αν θέλουμε να αυτοσχεδιάσουμε κάτι, τι θα κάνουμε?
Να, ορίστε, μόλις το σχεδίασες, καταλαβαίνεις. Αλήθεια. Αυτό είπες, μόλις έκανες κάτι. Κάνω αυτό το ακατόρθωτο που είπες, το κάνω. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ότι έχουμε μπροστά μας ένα στήλο και θέλουμε να κάνουμε. Και ότι χορεύουμε. Ότι χορεύουμε, έλα πάμε. Εντάξει, πανεύκολο. Πρέπει να σηκωθώ όμως. Θα κάνει ο Βαγγέλης στο Αυτό στήλο. ακριβώς βέβαια. θέλουμε. Άμα κάνεις το στήλο, χορεύω. Έχετε κάποιες ασφάλειες, φαντάζομαι, που στα δύσκολα τις επικαλείστε, έτσι δεν είναι? Κοίταξε, υπάρχουν κάποιοι κανόνες στον αυτοσχεδιασμό, τους οποίους δεν ανακοινώνουμε προφανώς. Ξέρουμε πώς μπορούμε να κατευθύνουμε μια ιστορία. Έλα, πες ό,τι και αν ένα συμβεί κανόνα. εκείνη την ώρα. Πες Ας πούμε, ένα ένας τρίκ. κανόνας, ένα τρίκ είναι ότι δεν αρνήσει ποτέ αυτό που σου λέει ο συμπαίκτης. Δηλαδή, αν αυτοσχεδιάσουμε τώρα οι δυο μας Ναι, και σου έλα, πω να ότι. αυτοσχεδιάσουμε λίγο. Ναι. Ναι, ωραία. Είσαι η γυναίκα μου και χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθαμε σήμερα εδώ σε αυτό το εστιατόριο να φάμε. Πρέπει να αποδεχτείς άντρα ότι είσαι η μου. γυναίκα μου. Ναι, Να, άντρα μου. καταλαβες. Μην μου πεις, πά, δεν είμαι εγώ, είμαι η Δούξα. Αλλά ναι. είσαι τρομερός, Αμέσως κατάφερα πολύ πήγες να σε πει, γρήγορα. είναι άντρα μου. Ναι, αλλά κι Είναι σε ένα εγώ. δευτερόλεπτο. Ναι, εσύ δεν πρέπει να πεις τώρα που είπε ναι, άντρα μου λοιπόν. Για συνέχισε. Όπα. Είναι κατάλαβε τη Θα γλώσσα νιώθεις σου. πολλά όταν την έχεις μπροστά. Είναι τέτα τώρα και σου πει. Άμα σου πει δεν ξέρω ναι, άντρα. Λες, Εκεί σταματάει ο σχεδιασμός, την παίρνεις από το χέρι. Δεν Λες- κάνεις τέτοια τώρα. Γιατί το Αντρούλη κάνεις μου, αυτό. τι. Αυτό σχεδιάζουμε. Κάνει και τη μύτη έτσι. Κάνει και ένα ζάκι. Πώς καταφέρνετε να τόσο. απαντήσω εγώ ή δεν παίζω. Παίξε κι Πες, εσύ. πες. Σε Πες παρακαλώ. ναι άντρες μου και βάλε μέσα και το θέμα. Ναι, άντρες μου και σένα βάζω μέσα. Ευχαριστώ.